Λοιπόν, εδώ είμαστε. Προεόρτιο βιντεάκι αφιερωμένο στους 3.500 κομμάτους της πείνας που μας ακολουθήσανε στη φιλόξενη πλατφόρμα του Instagram. Χτυπάμε ένα πρόσφορο, τριόροφο, γιγαντιαίο, Big Mac, μάχη σώμα με σώμα, με το αποτέλεσμα αβέβαιο. Ευτυχώς στη γωνία μας παρακολουθεί πάντα αυστηρή και αμήλικτη η μάνα του λόχου. Και για να κλείσουν οι πληγές μας χτυπάμε καταπραϊντικές και γλυκύτατες κρουασαναυγόφετες, top. Άμα τραβήξει το βιντεάκι θα κάνουμε Burger King και παλιό ορθόδοξο Wendy's Giant Edition. Προχωράμε ακάθεκτη, αμερικανομπραχαμιώτικα. Καλή υπομονή σε όλους. Λοιπόν, εδώ είμαστε, κατεβήκαμε Πειραιά, American House, Πασαλιμάνι, για πειραιώτικη ολτσκουλιά. Χτυπάμε 2 cheese bacon, ωραία, με κλασικό ψωμάκι, πατούλες, δυνατή μερίδα και τη μαύρη πρέζα σε ποτήρι κάλυψη απόκρυψη. Χαλαρή βατραχοσυντήρηση, προετοιμασία για τη σφαγή της Κυριακής. Λοιπόν, εδώ είμαστε, από το τραπεζάκι του σαλονιού μας, το πεδίο της μάχης, το γνωστό και ως Θέατρο των Ονείρων. Σήμερα, Κυριακή 26 Νοεμβρίου του Αγίου Στυλιανού, χτυπάμε ένα σκορδοφράτζολο, ένα μυδραλιοβόλο σαλάμι τυρί και την αρχόντισσα του Ιταλικού Νότου, βουνό μακαρονιών με θάλασσα, σάλτσα ντομάτα και κεφτεδάκια. Με το τυράκι 50 ευρώ το κιλό. Το βαρύ σχήμα μπροστά κουβαλάει ο Σούπερ Μάριο Μπαλοτέλη, το μαύρο πούμα. Και το όργιο κλείνει ιδανικά με μία μου σοκολάτα, με μπουένο μπανάνα, έμπνευση της στιγμής. Αμυλοδιαλυτικό. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα θέλω να έχετε καθαρό μυαλό, καλή ψυχολογία και υψηλό φρόνημα. Εις το επανειδήν. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Βγήκαμε έξω για μία χαλαρή Κυριακή. Ήρθαμε στο κουκλί στον Άγιο Δημήτριο και χτυπάμε σαλατούλα χωριάτικη, πατούλες, κοτόπουλο ρολό τυλιγμένο σε μπόλια, φοβερό, πρωτεϊνικά μπιφτεκάκια σύμφωνα με το πρόγραμμα, χοιρινό κοντοσούβλι λιώμα, μισό κιλό, τζατζικάκι απαραίτητο και μισό κιλό αρνάκι της σούβλας. Στο πλευρό μας και σήμερα η μαύρη τιμωρία της καούρας και της βαριστομαχιάς. Γλυκάκι θα παίξει μετά αλλού γιατί η βόλτα θα συνεχιστεί. Συνεχίζονται τα δυνατά φιλικά εν ώψη της εορταστικής περίοδου. Προχωράμε μαζί. Λοιπόν, σε συνέχεια της προηγούμενης ανάρτησης, εκτός προγράμματος χτυπάμε μία βάφλα, πραλίνα Σμάρτις, παγωτό φιστίκι, παγωτό σοκολάτα, γιατί το μπάσκετ έχει λίγο άγχος. Και χτυπάμε μετά το καρπούζι. Λοιπόν, εδώ είμαστε, ανήμερα Αγίου Βαλεντίνου και χτυπάμε ρομαντικά τορτελίνια, μπέικον, κοτόπουλο με ροζ σάλτσα, 2 αφράτες πιτσούλες νοσταλγικές, ραγανά φιλέτα κοτόπουλο πικάτικα να ανάψουνε τα αίματα και τις πίτες του πάθους γύρω χοιρινό απ' όλα. Καθαρίζει και απόψε η μαύρη Ιουλιέτα της καρδιάς μας. Και για γλυκάκι λόγω της ημέρας χτυπάμε παραδοσιακά κόλληβα με ρόδι, αμύγδαλο, καρύδι, κανέλα, σουσάμι, όλα τα αφροδισιακά. Και φυσικά το πιο γλυκό κομμάτι της ζωής. Ξεσκεπάζουμε τον Αγύρτη Άγιο και μπαίνουμε από ώρα σε ώρα live για τις τρίπλες μας. Όλοι μέσα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επειδή την περασμένη εβδομάδα με το μπέργκερ κάπου ξεφύγαμε, σήμερα θα πάμε λίγο πιο συντηρητικά. Ξυγιόμαστε μεξικανιά και χτυπάμε. Κάτω από τα δοκάρια Γιγέρμε Οτσόας, φαχίτα σκοτόπουλο με τα μεξικάνικα συστήματα, νάτσος κινηματογραφικά και λοστάκο σπεσιαλιτέ λίρα 100. Απαραίτητοι υδατάνθρακες για μια ισορροπημένη διατροφή, πατατούλες και μεξικάνικο ριζάκι. Και για να μην υπάρχει το άγχος, χτυπάμε 4-5 μπουρίτος της σόμπας. Την κάψα από το στόμα μας παίρνει παγωμένη και λαχταριστή
η μαύρη ψευδαίσθηση. Και για αγγλικάκι χτυπάμε ένα τσουτσούρος παραδοσιακό με πραλίνα. Ένα ήρεμο παραδοσιακό μεξικάνικο σετάκι. Vamos fuerte, buenas tardes. Φιλιά σε όλους. Λοιπόν, εδώ είμαστε, υποδεχόμαστε το 2024 και ευχόμαστε σε όλο τον κόσμο υγεία, ευτυχία και το τραπέζι του να είναι πάντα γεμάτο. Χτυπάμε τον Κέσαρα, τον αυτοκράτορα των Σαλατικών, με τηγανιτά ρόπαλα, πατούλες και τα πλαϊνά. Το δούριο ρολόκιμα γεμισμένο με μακαρόνια μέσα και για κυρίως 3 υπερηχητικές πιτσούλες με τυρί και σάλτσα, special και κοτόπουλο μπάρμπεκιου. Μαζί μας και φέτος, μπροστάρισα παντού και πάντα, η μαύρη ναυαρχίδα της απόλαυσης. Και για το τέλος χτυπάμε ποικιλία με σοκολατίτσες από τα παλιά, σίγουρη λύση χωρίς πειραματισμούς. Μπαίνουμε στο νέο έτος υποψιασμένοι και διαβασμένοι. Καλή χρονιά σε όλους. Λοιπόν, εδώ είμαστε, κάτσαμε σπίτι σήμερα, ράξαμε, στηρίξαμε ένα μαγαζάκι εδώ της γειτονιάς. Πήραμε μία πιτσούλα, ωραία, ριγκατόνι καρμπονάρα φούρνου και μπεργκεράκι για ασφάλεια με πατατάκια, ξεφτύλα, με κοκακόλα. Να δούμε το ματσάκι μετά την νίκη της Εθνικής. Τρώμε τα ίδια και τα ίδια. Ξεκινάμε από Σεπτέμβρη μαγειρικά βίντεο. Λοιπόν, εδώ είμαστε, Αργυρούπολη στη Τζόρτζια. Χτυπάμε 2 μπουκετάκια με γύρο χοιρινό, ένα μπέργκερ με πατούλες και τη μαύρη βοήθεια. Να δούμε το ποδόσφαιρο, Ισπανία-Γερμανία. Φυσικά είμαστε με τη Γερμανία. Μετά τη χθεσινή αφαγία θα πάμε και τα χαρτιά. Κεραστήκαμε και παγωτό. Λοιπόν, εδώ είμαστε, Τσικνοτετάρτη σήμερα, μέρα ανατροφοδότησης και για να δούμε πώς βαδίζουμε. Χτυπάμε 4 μπριζολίτσες χοιρινές, λουκούμι, μπιφτεκάκια, αφρός, 2 σως για έξτρα λιπατικά, κοτοπουλάκι πρωτεϊνικό άπαχο, ωραίο, και πανσετούλες διαστημικές. Πιο αναγκαίο από ποτέ το μαύρο φίλτρο. Και για γλυκάκι θα χτυπήσουμε ένα παγωτάκι τιμιότατο. Κοιτάμε το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, αφήνουμε πίσω τις κακοτοπιές. Καλή δύναμη και καλά ξεμπερδέματα. Λοιπόν, εδώ είμαστε, σκάσαμε στο θρυλικό Αλαντίν σήμερα και χτυπάμε μία μερίδα τον έρμος χαρίσιο, μία μερίδα και μπαπάκια, ένα λαχματζούν χειροποίητο με πληγουράκι κοκκινιστό και πατούλες, ψωμάκι από το ξυλόφουρνο και τη μαύρη μαγεία. Αλλαγή προγράμματος σήμερα, δεν σταματάει το Orient Express πουθενά. Λοιπόν, εδώ είμαστε σπιτικά σήμερα από το Ξύνωση. Χτυπάμε μακαρονάδα με κιμά μάνας, με μακαρόνι ολικής και τυράκι και καλαμποκόψωμο που είναι superfood, με τη μαύρη τρέλα, και μετά θα χτυπήσουμε ροδάκινα και βερίκοκα και ζελέ που έχει στο ψυγείο. Μέρα από το Ξύνωσης. Κάθε μέρα ανελέει τη μάσα για τα κολλητάρια στο Instagram. Πάμε γερά. Λοιπόν, εδώ είμαστε στην ιστορική Νέα Σμύρνη. Χτυπάμε στο δρόμο ένα πιτσάκι 24 κομμάτια. Κοιτάξτε πόσο είναι. 13,95 το είχε. Όποιος θέλει να μάθει τι και πώς και αν ήταν καλή να μου στείλει μήνυμα. Με το μαγικό φίλτρο. Καθημερινές καλοκαιρινές ιστορίες πείνας, instagramικά προεδρικά. Όνειρα γλυκά. Λοιπόν, εδώ είμαστε εντός των τυχών, στον αδερφό μας, τον πράσινο ηγέτη. Χτυπάμε τριλογία, γύρο χοιρινό, μπιφτέκι και γύρο κοτόπουλο, απ' όλα, με πατούλες και δροσιζόμαστε με τη μαύρη οάση. Κλασική πιτογυρομαχία μετά από θάλασσα. Λοιπόν, εδώ είμαστε, συγγνώμη για την καθυστέρηση. Παρουσιάζω άχαστη πρόταση μενού τώρα για τις μέρες του καύσωνα. Χτυπάμε μία μερίδα γύρο χοιρινό, μία μερίδα κεμπάπ, αφρός,
2 καλαμάκια χοιρινά, ζουμερά, ένα πενιρλί τυρί, πιπεριά, ντομάτα, vegetarian, και για να εξασφαλίσουμε το αποτέλεσμα 2 σάντουιτς με ντονέρ απ' όλα. Παντού και πάντα η μαύρη αντάρτησα και για επιδόρπιο 2 χαζοπυραυλάκια που περισσέψαν από προηγούμενες μονομαχίες. Λοιπόν, κάτι καρπούζια, κάτι πεπόνια, τώρα κάτι κορόμιλα και κάτι τέτοια απαγορεύονται. Συνεχίζουμε τα μπάνια του λαού. Λοιπόν, εδώ είμαστε, κατεβήκαμε δροσερή Γλυφάδα και χτυπάμε εμβληματική κουινάρα. 2 cheese bacon, πατούλες μάγιο και άλλα 2 τα ίδια υπερόπλα, λουκουμάκια με κέτσαπ μουστάρδα και το μαύρο πύραυλο. Βιντεάκι αποκλειστικά αφιερωμένο για τα αδέρφια μας στο Instagram. Προχωράμε δυναμικά. Λοιπόν, εδώ είμαστε, χαμένοι κάπου στην πόλη. Ανακαλύψαμε ένα μικρό παράδεισο και μπουκάραμε μέσα. Χτυπάμε μία μερίδα γύρο χοιρινό, πλούσια, 4 καλάμια χοιρινά, καλοψημένα, ποιοτικά, 4 κεμπάπ όμορφα, ζουμερά, πιτούλες απαραίτητα και πατούλες. Με τη συνδρομή της Μαύρης Αρχόντισσας που σήμερα είναι κανονική γιατί δεν είχε χωρίς ζάχαρη. Μας χαλάνε τη δίαιτα, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Να δούμε την μπάλα και ευελπιστούμε να δούμε πρωταθλητές Ευρώπης αυτούς τους ταλέπορους τους Εγγλέζους για μία φορά. Να είμαστε καλά, να περνάμε καλά. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Βιντεάκι με θέμα το κυριακάτικο τραπέζι με προτάσεις σας από το Instagram. Χτυπάμε σπιτικό ψωμάκι με τζατζικό δυναμίτι, εποχιακό σπετσοφάι με μοσχαρίσιο λουκάνικο που μας έστειλε ο φίλος μας ο Μιχάλης από την Καλαμπάκα, διατροφικό ρολό κοτόπουλο γεμιστό με μπέικον, τυριά και πατατάκια στο φούρνο και την ιερή παστιτσοπυραμίδα των Μάγιας. Ατραξιόν σιγοψημένο αρνάκι στο φούρνο, εξοχικό εξωτικό. Πάντα στο κυριακάτικο τραπέζι στη Σέντρα, η μαύρη σωτηρία. Και για γλυκάκι χτυπάμε μίνι σάντουιτς με μπισκότα Μιράντα και τη σοκολατένια εξάρτηση για ντέρμπι, αθλητικές Κυριακές κτλ. Αλλάξανε τα κόζια, παραμένουμε original, κοιτάμε μπροστά. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Συνεχίζουμε αμυντικοεπιθετικά και περιμένοντας τον άνθρωπο χτυπάμε. Και μπαπάκια σπιτικά, τα κανόνια του Ναβαρώνε, με όλα τα επιπλέον συστήματα, ντομάτες, κρεμμύδια, πιπεριές, μαϊντανά, πατατούλες φρεσκοκατεψυγμένες και γιαουρτάκι και σαλτσούλα πικάντικη για έξτρα ολίσθηση. Πανταχού παρών η μαύρη ξελογιάστρα, η κόλλα η όμορφη. Και για κλείσιμο κερνάμε τον εαυτό μας ένα ραβανί, ήρεμη δύναμη, με το παγωτό του μαζί. Επιστροφή στην κανονικότητα με μαγική εμφάνιση. Προχωράμε συγκεντρωμένοι και πεινασμένοι. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Καλό μήνα να έχουμε. Η σημερινή επιχείρηση περιλαμβάνει ένα πλήρες μενού από καλούδια. Θα καταλάβετε αμέσως τι εννοώ. Χτυπάμε φιλετάκια κοτόπουλο, διατροφικά, με την απαλή μουστάρδο σος, ένα κλαμπ του λαού και τους 3 σωματοφύλακες, cheese pickle μαγιονέζα, green και golden παρμεζάνα. Η ζωή είναι ωραία με πατατούλες cheddar bacon για παρέα. Και στην κορυφή χτυπάμε άλλα 3. Cheddar bacon barbecue και τσίλι καυτερό. Είμαστε ατρόμητοι έχοντας στο πλευρό μας τη μαύρη σούπερ μαντολίνη. Και η επιχείρηση ολοκληρώνεται με ένα παγωτάκι αυτοσχέδιο cheesecake αντιδυσπεπτικό. Ένα οικείο και γνώριμο line-up σε όλους, μικρούς και μεγάλους. Γεια μας και αέρα στα πανιά μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Θα ήθελα σήμερα να ανακοινώσω ότι το επικότερο και εορταστικό βίντεο των 100.000 followers θα γίνει σε μια ενωτική κίνηση με έντονο συμβολισμό από τον Πύργο το Λευκό. Μέχρι τότε από την καρδιά της Αθήνας χτυπάμε 4 πιτόγυρα σάντουιτς
με γύρο χοιρινό και άλλα 4 με γύρο κοτόπουλο, αληφή κέτσαπ μουστάρδα φουλ της πατάτας, σουτζουκάκια βομβίδια έτοιμα για ζουμερή έκρηξη και 4 ρουκέτες γηπεδικές, σάντουιτς, παντσέτα, λουκάνικο. Μπουκάρι μόνη της και σκοράρι, μόνη της εναντίον όλων, η μαύρη νύφη του Θερμαϊκού. Και ο μακεδονικός αγώνας τελειώνει με μια μπουγατσούλα κρέμα του Δίευρου, φτωχή πλην τίμια. Τα χτυπάμε στο μπαμ και κατεβαίνουμε παραλία για φραπεδιά χαλαρά. Λοιπόν, εδώ είμαστε, ψάξαμε και βρήκαμε τα καλύτερα και ψήσαμε και εμείς το κάτι της μας για να τιμήσουμε τη μέρα. Μιλάμε, έχω ντουμανιά στη γειτονιά. Έχω φτιάξει εδώ νέο Grand Canyon. Μιλάμε για κολοσιαία αριστουργήματα. Διαμάντια Σβαρόφσκι και προβατίνα Rolls Royce. Μαζί με το πιο γλυκό ψέμα και εκτάκτο σήμερα την πικρή αλήθεια. Και στο τέλος χτυπάμε ένα μιλφέιγ ημέρας να τα καθαρίσει όλα. Χρόνια πολλά, ξεκινάμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε, δεν μας μένει άλλη επιλογή σήμερα. Θα πούμε με το μαχαίρι στα δόντια. Εφαρμόζουμε ένα καινοτόμο σύστημα 3-3-2-1-1, το οποίο θα μας οδηγήσει και μαθηματικά στη νίκη. Χτυπάμε 3 σουβλακοκάλαμα, άλλα 3 να θωρακίσουμε την άμυνα, 2 μπροστά Kevin De Bruyne, Λούκα Μόντριτς, πατούλες, τζατζικάκι και μπροστά η φανέλα με το νούμερο 9, το πιο λαμπρό αστέρι, η μαύρη επιδρομέας. Μονίμως ξεχασμένο μπροστά offside, χτυπάμε ένα μπακλαβαδομπούρεκο, πονηρό. Να τα φάμε και να δούμε μπασκετάκι, ντέρμπι και αθλητική Κυριακούλα. Όπως πρέπει, απαλά. Καλή επιτυχία. Λοιπόν, εδώ είμαστε με καθυστέρηση μιας μέρας, συνεπής στο ραντεβού μας. Άρχεται η συνεδρίαση. Χτυπάμε μία τετραδούλα chicken burger, τα λαχταριστά, 25 φτερούγες κοτόπουλο, μία coleslaw και cheddar sauce, τα καθιερωμένα καλαμποκάκια και 6 κοπανάκια αλφαδιασμένα τακτοποιημένα. Λέοντας μέσα μας βρυχάτε με τη βασίλισσα των 7 βασιλείων, τη Σέρσεϊ Λάνιστερ των αναψυκτικών. Τέλος, για να δούμε το μπάσκετ, ένα μισό κιλο παγωτάκι με σοκολατόπιτα λέει από κάτω, να του δώσουμε μια ευκαιρία. Η διοίκηση για άλλη μια φορά υπερεύει αυτόν όσο όφιλε. Καλή εβδομάδα αρχηγικά. Λοιπόν, εδώ είμαστε, χτυπάμε για Πάσχα εδώ στο σπίτι τυροπιτούλα, σαλάτα πράσινη, κόκκινα αυγουλάκια για μονομαχίες, πατούλες, τζατζίκι πύραυλο και λουκάνικο χωριάτικο χειροποίητο από τα Άγια Χώματα. Μαγειρίτσα γιατί την επόμενη είναι πιο νόστιμη, χωριάτικη σαλάτα special, μισό κεφαλάκι, γαρδουμπάκια, χειροποίητα και το νοβελίξ. Θα πιούμε μπυρόνια, τη μαύρη λύτρωση και τον αθόρυβο συμπολεμιστή. Για γλυκάκι χτυπάμε ένα μιλφέιγ που είναι και ελαφρύ. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, Χριστός Ανέστη, να είμαστε όλοι καλά με υγεία. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Το αργήσαμε λίγο γιατί μετά το Πάσχα εμείς το κρατάμε εδώ στο σπίτι και για 40 μέρες τρώμε μόνο αρνί. Για αποτοξίνωση σήμερα χτυπάμε ένα κλαμπάκι θερματικό, μία καρμπονάρα φούρνου νοσταλγική στο αλουμίνιο, μία πίτσα γίγαντα special, ωραία, και πάντα ένα μπεργκεράκι στο τραπέζι αγχολητικό. Στον αγώνα για την νίκη πάντα με τα μαύρα πολεμοφόδια. Ένα τυπικό γεύμα ρουτίνας να στρώσει το στομάχι. Καλό μεσημέρι σε όλους, καλή Κυριακή.
Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε στο σαλονάκι, έχουμε και το air condition παρέα. Μας έχει κόψει την όρεξη ο καύσωνας, γι' αυτό χτυπήσαμε ένα γκούντις χαλαρό, ένα κλαμπάκι κλασικό, κοτομπουκές με τη σαλτσούλα, 2 cheese, ένα cheddar bacon, ένα Texas και αυτή την πίτα που είναι με σοκολάτα, λέει, καινούρια, να τη δοκιμάσουμε. Πάντα με το μαύρο πιστό σκυλί. Καλή Κυριακή σε όλους και καλά μπανάκια. Να είστε καλά. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Κατεβήκαμε στα επαναστατικά Πετράλωνα, στο σκληροπυρηνικό beat και χτυπάμε. 2 με γύρο χοιρινό απ' όλα, τυλιγμένα σε στυλ σωλήνα. Μία πιτσούλα special, καλοψημένη, ωραία, με απ' όλα. Και ένα μπεργκεράκι για ασφάλεια, με πατούλες και τυρό σάλτσα, καρφωτό. Με το μαύρο αντίδοτο. Να δούμε την Ελλάδα με Νίκο Γκάλι στις κερκίδες, Αντετοκούμπο στο παρκέ και Σπανούλαρο στον πάγκο. Θα τα ισοπεδώσουμε όλα, δεν χαμπαριάζουμε πουθενά. Καλό βράδυ σε όλους. Λοιπόν, εδώ είμαστε, ο καιρός γύρισε πάλι. Κινούμαστε εντός βραχαμιώτικων συνόρων. Ήρθαμε και KFC στο μόλ και χτυπάμε. Το καθιερωμένο μπεργκεράκι, μαγικά φτερά, πικάντικα, φοβερά, πατούλες στη σέντρα με τις σαλτσούλες τους, έξτρα πρωτεϊνικά φιλετάκια, τραγανά και τα απαραίτητα τηγανιτά ρόπαλα. Πάντα με το μαύρο και σκοτεινό αντικείμενο του πόθου. Και στο τέλος χτυπάμε ζελεδάκια, ανοιξιάτικα, με κολαγόνο που κάνουν και καλό. Γεύμα πρόκρισης με σύστημα αλλά με τη λίμπαρ. Τελευταία έκτροπα πριν την νηστεία. Καλό και χαλαρό σουπού σε όλους. Λοιπόν, εδώ είμαστε αδέρφια. Στα πλαίσια της διατροφής που ακολουθούμε το τελευταίο διάστημα, χτυπάμε μία μερίδα γύρο κοτόπουλο με πατούλες, ένα μπιφτεκάκι μοσχαρίσιο σόλο, 2 σουβλάκια χοιρινά ζουμερά και για έξτρα ασφάλεια ένα τυλιχτό με τον αέρα απ' όλα. Παρέα με τη μαύρη κάθαρση. Αύριο βιντεάκι τικτοκικό με ελεύθερο γεύμα. Όμορφο βράδυ σε όλους. Λοιπόν, εδώ είμαστε, σαββατιάτικο βιντεάκι σήμερα λόγω ειδικών συνθηκών. Βιντεάκι με άρωμα Texas και έχω να σας πληροφορήσω ότι το Texas μοσχοβολάει κάπνα. Παραγγείλαμε από το Smokehouse Greece και χτυπάμε Burnt Edge Mac and Cheese, πατάτα δυναμίτη με όλα μέσα, Pulled Pork Mac and Cheese και πανσέτα, μπεργκεριά Original με Pulled Pork, μοσχαρίσιο Brisket Black Angus βούτυρο και το παΐδι του βροντόσαυρου. Με τη συνδρομή της μαύρης οικοδέσποινας της κολάσεως. Και στο τέλος χτυπάμε 4 πόντικες αφρά τους σημερινούς που πήραμε από την Ηλιουπολάρα. Είμαστε έτοιμοι για την καουμπόικη μάσα. Σπεύσατε βραδέως για παραγγελίες στον πρωτοπόρο του είδους. Το αμερικάνικο μπάρμπεκιου στην πόρτα σας. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Όσο όλη η Ελλάδα μπανιαρίζεται στις παραλίες, εμείς εδώ αμυνόμαστε στεναρά και χτυπάμε μία ποικιλία λουκάνικο κεμπάπ, καλαμάκι χοιρινό, καλαμάκι κοτόπουλο, πατούλες και μία μερίδα γύρο χοιρινό με το μαύρο μυστήριο. Να τα φάμε και μετά να δούμε το μπάσκετ με καρπουζάκι χαλαρά. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Αποχαιρετάμε τη χρονιά που φεύγει όπως προβλέπετε. Χτυπάμε σουφλέ ζυμαρικών, όπως συνηθίζουμε να το λέμε στα σπίτια. Νούμερο 1 επιλογή την επόμενη μέρα μετά από ξύδια. Πρωτοχρονιάτικη κοτόπιτα. Και για να μυρίσει το σπίτι, κατσικάκι με πατούλες στο φούρνο. Μοσχαράκι μπουργκινιόν, το καμάρι της Βουργουνδίας, με πουρεδάκι. Και το συνήθι ύποπτο χοιρινό μπούτι στο φούρνο, με σαλτσούλα. Τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου κλείνει με τη φιλόδοξη και παμπώνηρη σφετερίστρια, τη μαύρη ερωμένη. Και στα αγγλικά μπαίνουμε με τι? Σοκολατίνα του φτωχού, μελομακάρονα δεύτερη δόση, τα πρώτα 70 κομμάτια εξανεμίστηκαν σε 48 ώρες. Και το πιο αδιάφορο έθιμο παγκοσμίως όλων των εποχών γευστικά, τη βασιλόπιτα. Καλή χρονιά
με υγεία και αγάπη. Το παιχνίδι θα γυρίσει. Λοιπόν, εδώ είμαστε άλλη μια καθαρά Δευτέρα. Τα καταφέραμε. Τιμάμε την παράδοση και χτυπάμε. Αγκουροντομάτα, ντολμαδάκι, γυαλατζή, τουρσί και ελιές του ήρωα. Έτσι έλεγε το ταμπελάκι στο σούπερ μάρκετ, ελιές του ήρωα. Ταραμοσαλάτα ηγετική, χούμους και ντομάτες γεμιστές με ρύζι και θαλασσινά. Μύδια του θανάτου, γαρίδες τηγανιτές και καλαμάρια, αγγέλη. Και το ετήσιο χταποδάκι με μακαρονάκι κοφτό. Αμουλάνε καλούμπα η μαύρη νηστίσιμη ντόπα και ούζο μυτιλίνη να μας δει και εμάς ο Θεός, κατευθείαν από την πηγή. Τα επιδόρπια της ημέρας είναι χαλβαδάκι ορφανό και τουλουμπομπάκια. Καλή Σαρακοστή εντός και εκτός Ελλάδας από το αρχηγείο της πείνας. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εδώ είμαστε με τα μεσονύχτιο ντους στα ιδηλιακά Σεπόλια και στην πολυσυζητημένη Γαλήνη. Χτυπάμε μία πίτσα special και μία μπολονέζη φούρνου. Με τη μαύρη γιατριά. Συνεχίζονται οι καλοκαιρινές καταδρομικές αποβάσεις. Παίχτηκε και παγωτίνη. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Αλλαγή αγωνιστικού χώρου, γιατί οι μεγάλες ομάδες παίζουν και σε μεγάλα γήπεδα. Χτυπάμε τετραδούλα αδελφή Ντάλτονς, χαμ, τσίζ, διπλό και τριπλό. Στο χώρο του κέντρου quarter pounder, chicken burger και chicken burger bacon με πατατούλες και chicken nuggets παιδικά. Και την ενδεκάδα συμπληρώνουν τα βαριά χαρτιά, διπλό με bacon, big tasty, big macaros και deluxe. Πάντα αγκαλίτσα με το μαύρο βάλσαμο της ψυχής. Και το γλυκό δεν μπορεί να είναι άλλο από τις τρισκατάρατες τηγανιτές μιλόπιτες. Δεν μπορεί να μπει φρένο με τίποτα. Ξεκινάει η νέα εποχή. Λοιπόν, οι ζέστες φίξανε, δεν είμαστε για μέσα. Ήρθαμε μπραχάμι και χτυπήσαμε Βαγγέλη, γνωστό και ως το αγρίμι του Νότου. Χτυπάμε 3 πυραυλάκια με γύρο χοιρινό, απ' όλα. Άλλα 3 πατούλες και 4 σουβλακοκάλαμα χοιρινά συμπληρωματικά. Μαύρη αντιβίωση και bonus βίντεο στο Insta γλυκάκι μετά το μπασκετάκι. Ξεκινάμε την καλοκαιρινή σεζόν. Εξωτερικά βιντεάκια. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εδώ είμαστε από τη βάση μας σήμερα, λόγω φόρτου. Ανακαλύψαμε καινούριο διαμαντάκι εδώ στη γειτονιά και το στηρίζουμε. Χτυπάμε μπιφτεκάκια μερίδα με πατούλες και ροζ σάλτσα, καλαμάκια 2 κοτόπουλο και 1 χοιρινό και 1 τυλιχτό με γύρο χοιρινό, πατάτα ντομάτα σος. Παρέα με τη μαύρη συντροφιά. Ξεκινάμε εξαντλητική δίαιτα. Υποχρεωτικά.